Γεια σας! Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε μία κρέμα σοκολάτα, την οποία μπορείτε να την βάλετε οπουδήποτε, από τούρτες μέχρι κέικ, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Εγώ σήμερα θα τις βάλω και λίγο ψημένο φουτούκι, τρίμα, και θα γίνει μια ωραία πραλίνα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα βάλουμε μια συσκευασία ζαχαρούχο γάλα. ...397 γραμμάρια, 400-395 εκεί περίπου. Συνήθως είναι 397 γραμμάρια. Θα κοσκινήσουμε 100 γραμμάρια κακάο. Έτσι, σκόνη κακάο. Πάντα κοσκινίζουμε το κακάο γιατί αφήνει κομμάτια, οπότε δεν το θέλουμε. Θα ανακατέψουμε καλά. Ανακατεύοντάς το θα αναμειχθεί με το γάλα και δεν θα κάνει βολαράκια. Θέλει λίγο υπομονή εδώ. Λοιπόν, ανάβουμε χαμηλά τη φωτιά μας, βάζουμε τη σοκολάτα και θα βάλουμε 600 γραμμάρια γάλα. Θα ανακατέψουμε να αναμειχθούν μαζί και τα υπόλοιπα υλικά. Όσο ζεσταίνονται τα υλικά θα ενσωματώνονται πιο ωραία. Πιστέψτε με ότι η κρέμα αυτή είναι φανταστική. Έτσι, μπορεί να μπει και σε κορνέ, να κάνετε σχέδια. Ανακατεύουμε, να έρθει βρασμός. Έτσι, δεν θέλουμε δυνατή φωτιά. Θέλουμε χαμηλή φωτιά για να γίνει σωστά η δουλειά μας. Αυτή την κρέμα μπορείτε να την εφυλάξετε στο ψυγείο, δεν παθαίνει τίποτα. Έτσι, είναι οικονομική γιατί δεν έχει κρέμα γάλακτος μέσα. Το φουντούκι που σας είπα είναι προαιρετικό, όμως αν το βάλετε θυμίζει πολύ πραλίνα. Έτσι, αυτό εδώ είναι. Τι έχω κάνει, έχω πάρει φουντούκι, το έχω καβουρδίσει στους 180 βαθμούς για 10 λεπτά και μετά το έχω περάσει από ένα μιξεράκι. Λοιπόν, βλέπετε, φούσκωσε, κλείνουμε τη φωτιά και θα βάλουμε 300 γραμμάρια σοκολάτα κουβερτούρα γάλακτος. Θα ανακατέψουμε να λιώσουν οι σοκολάτες. Με κλεισμένη φωτιά, έτσι, ανακατεύουμε να λιώσουν οι σοκολάτες καλά. Ωραία. Εφόσον λιώσαν οι σοκολάτες, ανάβουμε τη φωτιά μας, όμως βλέπετε, πολύ χαμηλά. Και τώρα θα το αφήσουμε να βράσει μέχρι να φύγει αρκετή από την υγρασία. Έχετε υπόψη σας ότι αν δεν σας πήξει για οποιοδήποτε λόγο μπορεί να διορθωθεί ξαναζεσταίνοντάς την και μπορείτε να την ξαναβράσετε. Εντάξει. Ο χρόνος βρασίματος είναι 7 με 8 λεπτά. Ωραία. Και από τη στιγμή που βλέπουμε ότι έχει αρχίσει στα πλαϊνά και φουσκώνει, θα ρίξουμε το φουντούκι. Το φουντούκι, σας το ξαναλέω και πάλι, είναι προαιρετικό. Μπορείτε επίσης να βάλετε αμύγδαλο, μπορείτε να βάλετε κάτι άλλο, δηλαδή να του δώσετε ό,τι γεύση θέλετε. Αρκεί να το κάνετε πούδρα.
7 λεπτά μετά, βλέπετε, έχει πήξει. Λοιπόν, θα βάλουμε 60 γραμμάρια σπορέλαιο και αυτό το βάζουμε για να γυαλίσει. Θα κλείσουμε τη φωτιά μας και θα ανακατέψουμε μέχρι να ενσωματωθεί το σπορέλαιο. Λοιπόν, αφήνετε 5-10 λεπτά να την δείτε, να δείτε τη συμπεριφορά της, εντάξει. Όσο είναι ζεστή πρέπει να είναι ρευστή και σιγά σιγά όσο κρυώνει, βλέπετε, αρχίζει και πίζει. Κοιτάξτε ένα ωραίο χρώμα που έχει πάρει. Λοιπόν, θα μεταφέρουμε σε ένα μπολ. Μπορείτε να το περάσετε και από σίτα αν θέλετε. Βλέπετε πως πίζει. Από εδώ θα το καταλάβετε. Λοιπόν, βάζουμε μεμβράνη, βάζουμε ψυγείο και μετά από μισή ώρα θα δούμε το αποτέλεσμα. Λοιπόν, την έχω αφήσει μισή ώρα στο ψυγείο. Πάμε να δούμε τι κάναμε. Βέβαια ακόμα δεν είναι έτοιμη. Έτσι πρέπει να μένει λιγάκι στο ψυγείο, να κρυώσει καλά για να μπορέσετε να την δουλέψετε. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Θα σφίξει και άλλο, όμως είναι μια φανταστική κρέμα. Για οποιοδήποτε λόγο, εάν δεν έχετε την υφή που θέλετε, μπορείτε να την βάλετε στην κατσαρόλα και να την ξαναβράσετε λιγάκι, έτσι. Δεν την πετάμε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια και χαρά σας.